Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Δεν θα κάνουμε gaming βίντεο σήμερα, θα κάνουμε γεωγραφία. Θα κάνουμε τους υπήρους του κόσμου. Πριν όμως το κάνουμε αυτό, σας παρακαλώ κάντε like και εγγραφή. Είναι δωρεάν και με βοηθάει πάρα πολύ. Αλλά όμως πάμε τώρα στη γεωγραφία. Ας ξεκινήσουμε με την Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι μια ήπειρος που βρέθηκε το 6 π.Χ. Εδώ υπάρχουν και πολλοί σπουδαίοι άνθρωποι, όπως ο Σοκράτης, ο Χριστόφορος Κολόμβος, ο Ελ Γκρέκο και παραπάνω. Δεύτερον, η Ασία. Η Ασία είναι πολύ διάσημη από το φαγητό της και από τις αυτοκρατορίες της, όπως η Μογγολική Αυτοκρατορία, η Κινέζικη Αυτοκρατορία. Τρίτον, η Αφρική. Η Αφρική είναι μια σπουδαία ήπειρος. Η Αφρική είναι η τρίτη πιο μεγαλύτερη ήπειρος σε όλο τον κόσμο και έχει 54 χώρες. Μία από αυτές τις χώρες έχει την πιο σημαντική ιστορία γενικά σε όλο τον κόσμο και σε μυθολογία και στα πάντα, όπως η Αίγυπτος μαζί με την Κλεοπάτρα και άλλα. Τέταρτον, η Οκεανία ή κάποιοι το λένε η Αυστραλία. Η Οκεανία είναι μια σπουδαία ήπειρος επειδή έχει χώρες που δεν το δείχνουν στο χάρτη, όπως το Κυριμπάτι, η Νέα Ζηλανδία και παραπάνω. Πάνω από 1100 γλώσσες μιλούν μέσα στην Οκεανία. Και αυτό ήταν παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Θα κάνω part 2 την επόμενη φορά. Bye!